Ναι. Και εδώ είμαστε και πάλι, λόγω τεχνικού προβλήματος της Clipper, στο βερμπλαντέρ της. Κάναμε την επισκευή αμέσως τώρα, με μία πέτρα και με ένα κατσαβίδι και ξεκινάμε για νέα μέτρηση. Βάλε πάση. Πάτε πάση. Το μάστορα εδώ. Ναι, εδώ είναι ο Μπόμπο Μαστόρας. Ο Μπόμπο Μάστορα. Με μία πέτρα και ένα κατσαβίδι. Η βλάβη τώρα θα γίνει. Είμαστε στα πίτσα, τεχνικό έλεγχο. Το εργαλείο δεν θέλει. Ξεκινάμε πάλι. Η φλωρέτα αυτή τη στιγμή στον δρόμο είναι ψαρακωμένος ο αναβάτης της. Έχουμε πιάσει τα 100. Αλλά δεν ξέρουμε τι θα πόσο βγάζει τώρα. Τώρα θα δούμε. Δεν πουσά, δεν πουσά. Να και εγώ. Πουσά. Να η φλωρέτα Clipper. Ψαρακωμένος ο αναβάτης. Ναι, νάτος, νάτος. Άσου να βάζεις. Δείξε το κατράνα εδώ μέσα. Και τα έχει παρατήσει. Φίλες και φίλες, μας είμαστε για πιτ.